Λοιπόν, να σου δείξω τώρα από την αρχή λίγο το θέμα της ραβδοσκοπίας. Υπάρχουν δύο τρόποι να δουλέψεις, διπλές και μονές βέργες. Τις συγκεκριμένες διπλές μπορεί να τις κάνεις και μονή. Συνήθως οι βέργες φτιάχνονται συν και πλην. Οι συγκεκριμένου τύπου βέργες είναι και συν και πλην και οι δύο. Οπότε μπορεί να τις δουλέψεις και διπλές και μονές. Σε πρώτη φάση τι κάνουμε? Αφού εξορροπούμε στο χώρο, δηλαδή συντονιζόμαστε με το χώρο, η πρώτη διαδικασία είναι το να δούμε το χώρο γύρω μας πώς είναι για να μπορούμε να συγχρονιστούμε και να έρθουμε σε μια ισορροπία. Η ισορροπία ερχόμαστε μόνο όταν χαλαρώσουμε και αδειάσουμε το μυαλό μας από κάθε σκέψη. Δηλαδή να συντονιστούμε με τη φύση που υπάρχει γύρω. Σε δεύτερη φάση βάζουμε το μαγνητικό βορρά στην πλάτη μας όταν ξεκινάμε να βάλουμε σε θέση αναζήτηση τις βέργες. Ο βορράς τώρα σε εμάς είναι από εδώ. Μπορείς να δεις και με την πηξίδα σου. Πιθανόν είναι εδώ ο βορράς. Δεν είναι έτσι? Κόλλησε? Δεν πειράζει. Θέλει λίγο χτύπημα. Και τι κάνουμε? Αφού έχουμε κάνει όλες τις διαδικασίες του συντονισμού, βάζουμε τις βέργες σε θέση αναζήτησης. Θέση αναζήτησης είναι όταν οι βέργες κοιτάνε και οι δύο προς τα κάτω, κάθετα με το έδαφος. Και τις πιάνουμε και τις σηκώνουμε και γίνονται παράλληλες. Όταν ενώσουμε τους αντίχειρες, πρέπει οι βέργες να κάνουν μια αντίδραση. Είτε να κλείσουν προς τα μέσα, είτε να ανοίξουν προς τα έξω. Αυτό γίνεται γιατί βραχικυκλώνει στην ουσία συν και πλην μαζί. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να καταλάβουμε αν είμαστε αγώγιμοι για να ξεκινήσουμε την έρευνα. Αφού λοιπόν κάνουμε αυτή τη διαδικασία να δούμε ότι οι βέργες ανταποκρίνονται, ότι έρχονται να γίνουν χ, τότε λοιπόν ξενώνουμε τους αντίχειρες πάντα στο ύψος του στήθους. Ποτέ τις βέργες δεν τις κρατάμε εδώ κάτω, εδώ στο μάχη. Όταν τις κρατάμε χαμηλά τις βέργες, συνήθως το κάνουμε με βέργες που είναι ξύλινες, γιατί θέλουμε να βρούμε τον υδροφόρο ορίζοντα. Όταν είναι ψηλά οι βέργες και μεταλλικές, είναι για την ανίχνευση πολύτιμων αντικειμένων ή οποιαδήποτε αντικειμένων θέλουμε. Τις βάζουμε λοιπόν σε θέση αναζήτησης και αρχίζουμε και κάνουμε μια περιστροφή, αφού έχουμε στην πλάτη μας το βορρά, πολύ αργές κινήσεις, μια περιστροφή γύρω από τον εαυτό μας, στο σημείο που βρισκόμαστε. Και περιμένουμε να δούμε αν οι βέργες πάρουν κάποια κατεύθυνση. Κάνουμε μια στροφή 360. Βλέπουμε στην αρχή ότι η δεξιά βέργα είναι αυτή που παίρνει πρώτα σήμα και ακολουθεί η αριστερή. Έτσι, αν είμαστε με το δεξί, είμαστε δεξιοί, ξεκινάει η δεξιά. Αν είμαστε αριστεροί, ξεκινάει η αριστερή. Και αφού λοιπόν κάνουμε την περιστροφή, μπήκε μίγα στα αυτή μου, και δούμε ότι παίρνει μια κατεύθυνση, οι βέργες γίνονται παράλληλες. Περιμένουμε να σταθεροποιηθούν. Γυρνάμε προς την κατεύθυνση που έχουμε πάρει ένδειξη και αρχίζουμε και την ακολουθούμε. Θα δούμε ότι όταν ακολουθούμε τις βέργες, σιγά σιγά οι βέργες παίρνουν κινήσεις, αρχίζουν και γίνονται χ. Τώρα πρόσεξε. Όταν έχουμε μια γραμμή εκπομπής, μια ευθεία γραμμή, δεν προχωράμε ποτέ ευθεία πάνω στο στόχο. Αυτό που είναι σημαντικό να κάνουμε το zigzag. Δηλαδή, αν η ευθεία μας, η γραμμή εκπομπής είναι ευθεία, εμείς τι κάνουμε? Βγαίνουμε από τη γραμμή εκπομπής, ώστε οι βέργες να δούμε. Βγαίνουμε από τη γραμμή εκπομπής και ξαναμπαίνουμε μέσα. Θέλουμε κάθε φορά που μπαίνουμε οι βέργες να μπαίνουν σε ευθεία. Όταν βγαίνουμε από τη γραμμή εκπομπής, οι βέργες πρέπει να ξαναστρέψουν σε αυτήν την κατεύθυνση. Δεν πάμε σε ευθεία γραμμή ποτέ για να πιάνουμε πάντα το πιο έντονο σήμα. Γιατί αν βαδίσουμε τη γραμμή εκπομπής σε ευθεία γραμμή, υπάρχει κίνδυνος να πάρουμε παρακλάδι, δηλαδή από πιο ασθενές σήμα και να μας πάει σε λάθος στόχο. Ένα ακόμα επιπλέον είναι ότι μπορούμε να κάνουμε συντονισμό γείωση με ένα μεταλλικό αντικείμενο στο έδαφος. Δηλαδή με το ένα μας χέρι να βαστάμε τη βέργα και να γειώσουμε κάτω στο έδαφος. Αν έχεις δει, παλιά υπήρχαν βέργες που είχαν ραβδοσκόπη, μεταλλικές βέργες που ενωνόντουσαν με σύρμα πάνω στις βέργες και το καρφώναν στο έδαφος για να πάρουν και τα εδαφικά σήματα. Να συντονιστούν καλύτερα με το χώρο και να πιάσουν καλύτερα τα σήματα. Όπως επίσης σημαντικό είναι που προχωράγανε εξυπόλυτοι και έκαναν ραβδοσκοπία. Αυτό που με ρώτησες πριν είναι αν ακολουθούμε τη δεξιόστροφη κυκλική πορεία ή την αριστερόστροφη. Αυτό έχει να κάνει με το μέταλλο που εντοπίζουμε. Θα δούμε ότι στα ευγενή μέταλλα, όταν είμαστε σε ένα χώρο που
υπάρχουν ενδείξεις εντονότερες των ευγενή μετάλλων, θα δούμε ότι οι βέργες τρίβουν προς τα δεξιά να κάνει τον κύκλο. Δηλαδή γυρνάμε προς τα δεξιόστροφα και κάνουμε την περιστροφή 360 γύρω από τον εαυτό μας. Όταν δεν ψάχνουμε για χρυσό, ψάχνουμε για οποιοδήποτε άλλο μέταλλο, η στροφή που κάνουμε γύρω από τον εαυτό μας είναι αριστερόστροφη. Εγώ κάνω δύο πράγματα. Κάνω και τη δεξιόστροφη στροφή αλλά και την αριστερόστροφη. Αυτό έχει να κάνει με το μαγνητικό βορρά. Αν έχεις δει σε πολλά μαγνητόμετρα που παίρνουμε εικόνες εδάφους, ξεκινάμε από βορρά στην πλάτη, από βορρά προς νότο. Θα δούμε ότι όταν κάνουμε σάρωση στο έδαφος από βορρά προς νότο, μας δείχνει και τα μέταλλα και τα κενά. Όταν κάνουμε ανάποδα από νότο προς βορρά, θα δούμε ότι απορρίπτει τα μέταλλα και δείχνει μόνο τα κενά. Έχει να κάνει με το μαγνητικό βορρά και με τις γραμμές εκπομπής που αφήνει ο βορράς. Γι' αυτό λέμε ότι πάντα κάνουμε δεξιόστροφη και αριστερόστροφη κίνηση. Στην ερώτησή σου για το πότε πρέπει να κάνεις γείωση στο έδαφος, η απάντηση είναι η εξής. Ότι η γείωση κανονικά πρέπει να γίνεται κάθε φορά που δουλεύουμε με ραδοσκοπία. Αν δεις, υπάρχουν πασαλάκια που χρησιμοποιούν πολλοί, που καρφώνουν μεταλλικά αντικείμενα στο έδαφος, είτε τα βαστάνε στο χέρι τους με το ένα χέρι και με το άλλο δουλεύουν τη βέργα, είτε αν δουλεύουν διπλές βέργες, καρφώνουν ένα πασαλάκι κάτω σιδερένιο ή οποιοδήποτε μεταλλικό, να μην είναι κράμα μόνο, μην είναι αλουμίνιο, μην είναι μαντέμι, να είναι. Συνήθως είναι το σίδερο καλύτερος αγωγός για το έδαφος. Και τι κάνουν, καρφώνουν το πασαλάκι κάτω, ενώνουν με βίσμα τη βέργα ή με σύρμα και παίρνουν και τα εδαφικά σήματα. Αυτό σε κάνει να έχεις καλύτερη εικόνα των σημάτων που υπάρχουν στον χώρο που βρίσκεσαι. Δηλαδή παίρνεις και τα εδαφικά και τα ατμοσφαιρικά ταυτόχρονα. Αυτό το κάνουν και οι γεννήτριες. Αν έχεις δει, υπάρχουν διάφορων τύπων γεννήτριες που βάζουν κάτω από τις βέργες. Είναι άλλες γεννήτριες για να κάνεις με επιλογή τη συχνότητα που θέλεις, αν θες να ψάξεις για χρυσό, για ασήμι, για χαλκό, και είναι άλλες που είναι σταθερές, που είναι μόνο για χρυσό ή για οποιοδήποτε άλλο μέταλλο. Τι κάνει ο ενισχυτής? Ο ενισχυτής στην ουσία κάνει πιο αγώγιμες βέργες. Ρίχνει λίγο ρεύμα πάνω για να τις κάνει πιο αγώγιμες. Αυτό το ρεύμα, δηλαδή η συχνότητα η δικιά σου που έχει στο σώμα σου, αν κάποιος δεν το έχει βρει ακόμα και δεν ξέρει πώς να το κάνει, είναι ένα καλό βοήθημα, αλλά δεν είναι κύριο. Το κύριο είναι ο ανθρώπινος παράγοντας. Έτσι αλλιώς εσύ βγάζεις μια συχνότητα. Η επιθυμία σου το να βρεις χρυσό, αμέσως η συχνότητά σου μεταφέρεται πάνω στη βέργα. Οπότε δεν χρειάζεται να κάνεις και πολλά πράγματα. Λέμε ότι στη ραβδοσκοπία πρέπει πάντα να έχεις κενό νου. Το κενό νου γιατί το λέμε? Για να μην έχεις πολλές σκέψεις που παρεμβάλλουν αυτό που θες να βρεις. Έτσι αλλιώς το υποσυνείδητό σου ξέρει ακριβώς τι ψάχνεις. Δεν χρειάζεται να πεις ότι εγώ ψάχνω χρυσό. Δεν χρειάζεται να πεις εγώ ψάχνω αυτό το αντικείμενο, γιατί το υποσυνείδητό σου για να έρθεις εδώ να κάνεις μια έρευνα σημαίνει ότι ξέρεις εξ αρχής τι ψάχνεις. Γιατί αν δώσεις μια εντολή, είτε σε ένα εκρεμές είτε σε μια βέργα, ότι εγώ θέλω να ψάξω χρυσό. Το έδαφος πολλές φορές έχει μεταλλικά στοιχεία κάτω που μπορεί να έχει και ευγενή μέταλλα. Οπότε οι βέργες θα σε οδηγάνε κατά επιθυμία. Εκεί που του είπες να πάει. Εκεί που έβαλες στο μυαλό σου μια σκέψη. Και δεν είναι σωστό αυτό. Γιατί όταν πούμε, έρχεσαι να ψάξεις για λίρες, ξέρει το υποσυνείδητο σου ότι ψάχνεις για λίρες. Δεν χρειάζεται να δώσεις εντολή. Να του πεις θέλω τώρα να βρω χρυσό και να σκαλώσεις που έχει χρυσό. Ας τις βέργες να πάνε μόνες τους. Ακόμα και λάθος να κάνεις, κάντο για να μάθεις πώς είναι οι κινήσεις. Να ξέρεις πάντα ότι στα ευγενή μέταλλα, επειδή είναι τα πιο ασθενές σήματα που βγάζουν στην ατμόσφαιρα πάνω από το έδαφος, οι κινήσεις των βεργών είναι πολύ αργές. Δηλαδή, βλέπω κάποιους που δουλεύουν ραδοσκοπία και λέει με τράβηξε πάρα πολύ δυνατά ένα σήμα και ακολούθησε αυτό. Ό,τι σε τραβάει δυνατά δεν είναι χρυσός, είναι κάτι άλλο. Μπορεί να είναι πέτρωμα, μπορεί να είναι εδαφικές συνθήκες, μπορεί να είναι οι ρίζες ενός δέντρου. Μπορεί να είναι τα ατμοσφαιρικά σήματα, κινητά τηλέφωνα, ραδιοκύματα, δεκάδες πράγματα. Τα έντονα σήματα, επειδή αυτά είναι κεραίες, έλκονται από τα πιο έντονα. Εμείς τι θέλουμε? Τα πιο ασθενές. Και τι λέμε? Ότι όπου πάρουμε το πιο ασθενές και το πιο αργό κλείσιμο της βέργας. Γιατί υπάρχει μεγάλο ζόρι το να ακολουθήσεις αυτό. Δηλαδή δυσκολεύονται οι βέργες να γυρίσουν προς την κατεύθυνση που βρίσκεται το ασθενές σήμα. Συνήθως πάει στα γρήγορα. Και τα γρήγορα είναι πετρώματα συνήθως. Υπάρχουν πετρώματα που έχουν μεταλλικά στοιχεία μέσα. Όπως είναι αυτά που λέμε τα γαλαζιακά πετρώματα. Υπάρχουν πολλές κατηγορίες που θα τα αναλύσουμε σε κάποια άλλη στιγμή. Το ουσιαστικό είναι όταν είσαι σε μια έρευνα και κάνεις μια αναζήτηση, να κοιτάς ποιο είναι το ασθενές σήμα και αυτό να ακολουθείς, όχι το έντονα. Τα έντονα απόρριψέ τα. Δεν χρειάζεται να πας γιατί εξ αρχής ξέρεις ότι είναι κάτι το οποίο είναι διαφορετικό από αυτό που ψάχνεις. Είπαμε λοιπόν προηγουμένως ότι για να δούμε αν είμαστε έτοιμοι να κάνουμε μια ανίχνευση στον χώρο, πρέπει πρώτα να δούμε αν εμείς οι συχνότητες μας είναι σωστές, είναι έντονες. Και αυτό το βλέπουμε με το βραχικύκλωμα που βραχικυκλώνουμε τους δύο αντίχειρες. Αυτό γίνεται γιατί είμαστε έτοιμοι πλέον να κάνουμε την ανίχνευση, έχουμε έντονες συχνότητες πάνω μας και μπορούμε να λειτουργήσουμε. Αν δούμε ότι δεν κάνει αντίδραση, απλώς δεν είμαστε εκείνη τη μέρα έτοιμοι να κάνουμε κάτι τέτοιο. Όταν δουλεύουμε μονή βέργα ή εκρεμές,
Πάλι με τον ίδιο τρόπο γίνεται αυτό το πράγμα. Όταν βαστάμε τη βέργα λοιπόν και τη βάζουμε στη θέση αναζήτηση, θέλουμε κάθε φορά που ακουμπάμε το δεύτερο χέρι, το άλλο μας χέρι από κάτω, να κάνει μια αντίδραση η βέργα. Συνήθως κάνει σταύρωμα προς το στήθος. Όπως κάνει και όταν βρίσκει ένα αντικείμενο. Αν το αφήσουμε, η βέργα ξαναπαίρνει την κανονική της ροή. Δηλαδή στη γραμμή εκπομπής που θα βρει στο χώρο που ψάχνουμε. Αν το ξανακάνω αυτό, τώρα σε πολλές έρευνες όπως έχεις προσέξει, κάνουμε αυτό το πράγμα. Το κάνουμε για να δούμε αν έχουμε την ίδια ενέργεια που ξεκινήσαμε μέχρι το τέλος της έρευνας. Να δούμε αν ξεφορτήσαμε, αν χάσαμε τη συγκέντρωσή μας. Η γη λοιπόν έχει ενεργειακά κανάλια κάτω. Έχει ένα πλέγμα, όπως αυτό το πλέγμα που ρίχνουμε στα σπίτια για να σταθεροποιήσουμε το σκληρόδερμα, το τσιμέντο. Κάτι αντίστοιχο υπάρχει και στη γη. Αυτά τα ενεργειακά κανάλια, οι γραμμές των καναλιών είναι ανά 25 μέτρα. Ανά 25 μέτρα υπάρχει ένα ενεργειακό κανάλι και αυτό μπορούμε να το βρούμε και να το διαπιστώσουμε με τις βέργες. Αν προχωρήσουμε, αν εντοπίσουμε μια γραμμή εκπομπής, σημαίνει ότι έχουμε βρει ένα κανάλι ενεργειακό. Αυτό στην ουσία τραβάει τη βέργα. Που συμπίπτει το αντικείμενο να βρίσκεται πάνω σε αυτό το κανάλι. Και τώρα τι κάνουμε για να δούμε σε έναν χώρο όπως είναι αυτός εδώ, πόσα ενεργειακά κανάλια έχουμε και ποια από αυτά τα κανάλια μπλέκονται με αντικείμενα. Αν η γραμμή εκπομπή μας είναι μπροστά, σε μια ευθεία γραμμή, εμείς τι κάνουμε, προχωράμε σε μια οριζόντια κατεύθυνση. Να δούμε ότι κάθε 25 βήματα περίπου που θα κάνουμε, θα δούμε ότι η βέργα σταυρώνει στο στήθος. Οπότε φτιάχνουμε το πλέγμα που υπάρχει κάτω στη γη, στο σημείο που βρισκόμαστε και ξέρουμε σε ποιο σήμα θα είναι το πιο ασθενές που βρίσκεται και το αντικείμενο. Αυτό θα σου εξηγήσω στην πράξη, θα δεις πόσο εκπληκτικό είναι και πόσο εύκολα τα έχει περιορίσει σε ένα χώρο. Έτσι, δεν μπορεί να το κάνει σε μια πολύ μεγάλη έκταση, γιατί πρέπει να προχωράς πολλά χιλιόμετρα. Αλλά όταν προσδιορίσεις ένα σημείο, να βρεις το ακριβές σημείο μέσα από τα ενεργειακά κανάλια. Γιατί εκεί που βρίσκεται τα αντικείμενα αυτά φορτίζουν από αυτά τα ενεργειακά κανάλια. Όπως εσύ, όταν πιάνεις τις βέργες που η θερμότητά σου μεταφέρεται σε συχνότητα πάνω στη βέργα, το ίδιο κάνει και η γη με τα αντικείμενα. Έτσι τα κάνει και εκπέμπει, ενεργοποιούν την ιδιοσυχνότητα και εκπέμπουν. Αν δεν υπήρχε η ενέργεια, τα ενεργειακά κανάλια της γης, κανένα αντικείμενο που θα ήταν θαμμένο δεν θα μπορούσε να ενεργοποιήσει την ιδιοσυχνότητά του, ώστε να εκπέμπει πάνω από το έδαφος. Θα ήταν απλά ένα θαμμένο αντικείμενο που δεν θα έκπεμπε τίποτα και θα μπορούσαμε μόνο να το βρούμε με ανιχνευτές. Δεν θα μπορούσαμε με κανένα ανιχνευτή αποστάσεων να εντοπίσουμε ένα αντικείμενο. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο μυστικό, το αν μάθεις τα ενεργειακά κανάλια της γης πώς να τα δουλεύεις, δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να κάνεις λάθος σε ραυδοσκοπία. Ποτέ. Και θα ξέρεις εξ αρχής αν το αντικείμενο που έχεις εντοπίσει ή τη γραμμή εκπομπής είναι το αντικείμενο που ψάχνεις ή κάτι άλλο που έχει κοντινή ιδιοσυχνότητα. Οπότε να ξέρεις αν θα φύγεις ή όχι. Έχεις δει πολλούς ραυδοσκόπους που από πολύ μεγάλες αποστάσεις σου λέει εδώ πέρα υπάρχει ένα αντικείμενο, βλέπω και μπορώ να καταλάβω ότι αυτό το αντικείμενο μπορεί να είναι ευγενή μέταλλο. Και τα ευγενή μέταλλα έχουμε 3 κατηγορίες που εδώ δεν ξεχωρίζονται. Χρυσό, ασήμι, χαλκός. Πρόσεχε τώρα. Δεν μπορεί κανένας ραυδοσκόπος να ξέρει εξ αρχής να χωρίσει την κατηγορία των ευγενών μετάλλων. Γιατί εκπέμπουν σχεδόν την ίδια ιδιοσυχνότητα. Αν ακούσει κάποιος που σου λέει ότι εδώ πέρα βλέπω χρυσό και έχει 3-5 κυβότια από κάτω, 10 κυβότια, 10.000 λες. Δεν υπάρχει καμία τέτοια περίπτωση κάποιος να μπορέσει να μετρήσει τα αντικείμενα που βρίσκονται στο έδαφος αναμονάδα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Το να υπάρχουν 3 στόχοι διαφορετικά με απόσταση μεταξύ τους και να πεις υπάρχει ένας στόχος εδώ, ένας εδώ και ένας εδώ, οκ, το καταλαβαίνω. Το να το μετρήσεις όμως το πόσο έχει μέσα αυτό το αντικείμενο δεν γίνεται σε καμία περίπτωση. Φαντάσου ότι δεν παρεμβάλλει μόνο οι ατμοσφαιρικές συνθήκες, οι εδαφικές, παρεμβάλλει και το ίδιο το αντικείμενο. Το χρυσό, αν το θάψουμε σε αυτό το σημείο του εδάφους, θα έχει μια συχνότητα α, αν το θάψουμε εκεί θα έχει μια συχνότητα β. Γιατί παρεμβάλλουν και οι εδαφικές καταστάσεις που βρίσκονται γύρω από το σώμα του αντικειμένου που ψάχνουμε. Φαντάσου τώρα ότι αυτό το αντικείμενο υπάρχει και περίβλημα από πάνω. Πόσο πιο δύσκολα γίνεται. Οπότε ένας που ψάχνει και ανιχνεύει στην ουσία, ψάχνει να δει πολλές κατηγορίες πραγμάτων για να αποφασίσει αν σε εκείνο το σημείο υπάρχει χρυσό ή κάτι άλλο. Και αυτό είναι το σημαντικότερο, το να παίρνεις πολλά στοιχεία. Όταν κάνεις μια έρευνα, να ανιχνεύεις όλα τα στοιχεία που βρίσκεις. Τι σήματα πήρες? Πήρες για σίδερο, πήρες για χαλκό, πήρες για αλουμίνιο. Αυτά όλα τα στοιχεία πρέπει να τα συλλέξεις, να τα επεξεργαστείς για να καταλάβεις αν ο στόχος που έχεις βρει είναι πραγματικός ή κάτι που έρχεται κοντά σε αυτό που αναζητείς. Το για να εντοπίσεις λοιπόν τι αντικείμενο έχεις στο χώρο και ποιο είναι αυτό που σε ενδιαφέρει, είπαμε ότι μπορείς να το δεις από τις κινήσεις που κάνει η βέργα. Η βέργα σου μιλάει, σου λέει κάτι. Όταν βλέπεις σήματα γρήγορα και βλέπεις έχεις πάρει 3-4 γραμμές εκπομπές που κάποια είναι πιο γρήγορα και υπάρχει ένα που είναι αργό και σταθερό, αυτό θα ακολουθήσεις. Οπότε ξέρεις ότι αυτό έχεις μεγαλύτερες πιθανότητες στο να βρεθείς στο στόχο που ψάχνεις. Πάντα με τα σήματα. Με τα ενεργειακά κανάλια της γης, με την καλή συγκέντρωση, με την καλή εξορρόπηση και το συντονισμό του χώρου με σένα. Παλιά ήξοι πόλοι το κάνανε ή με δερμάτινες παντόφλες ή παπούτσια δερμάτινα. Όχι λαστιχένια.
όλα τα σίδερα που είναι σε μίξη μετάλλων τραβάνε πάρα πολύ έντονα. Δηλαδή, αν πρόσεξε το με ένα καπάκι που βάζουν στους δρόμους αυτά για το φρεατίον. Θα δεις ότι αυτό το καπάκι, αν το πάρεις και το τοποθετήσεις κάπου, το σήμα είναι τεράστιο. Γιατί υπάρχει κράμα μετάλλου πάνω και τα κράματα μετάλλου δημιουργούν πολλές συχνότητες. Οπότε η βέργα, και αν δεν είναι κατασκευασμένη και πολύ σωστά, να ξέρεις ότι έχει πολύ σημασία και στα ραβδοσκοπικά όργανα τι δουλεύεις. Δηλαδή, αν ψάχνεις εσύ να βρεις χρυσό και έχεις πάρει μια αλουμινένια βέργα, δεν πρόκειται ποτέ να πας στο χρυσό. Γιατί η ιδιοσυχνότητα της βέργας είναι διαφορετική από αυτού του χρυσού. Θα πρέπει λοιπόν για να έχεις ένα σωστό ραβδοσκοπικό όργανο να έχει συντονιστεί, να έχει κουρδιστεί δηλαδή με την ίδια ιδιοσυχνότητα με αυτό που ψάχνεις. Γι' αυτό πολλές βέργες είναι άλλες χρυσές, άλλες ασημένιες, άλλες πιο μακριές, άλλες πιο κοντές. Έχει να κάνει με το τι αναζητούμε και με ποιο τρόπο το αναζητούμε. Δηλαδή, μια μακριά βέργα, θυμάστε τις πρώτες βέργες, τις προηγούμενες βέργες που έχουμε που είναι πιο μακριές. Αυτή είναι στα 42-43 εκατοστά. Υπάρχουν και βέργες που είναι 60, 50, 80, όσο θέλει ο καθένας. Όσο πιο μακριά κάνεις τη βέργα, τόσο πιο έντονα σήματα έχεις. Γι' αυτό λέμε ότι καλό είναι να μην έχουμε πολύ μακριές βέργες για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τα σήματα καλύτερα και όχι πολύ έντονα. Η ιδιοσυχνότητα που έχεις κατασκευάσει τη βέργα παίζει πολύ σημαντικό ρόλο για το αντικείμενο που θα βρεις. Είναι βέργες που είναι κατασκευασμένες μόνο για χρυσό, δηλαδή για τα ευγενή μέταλλα, να μην λέμε μόνο χρυσό, χρυσό, ασήμι, χαλκό. Και υπάρχουν και βέργες που είναι για όλα τα μέταλλα. Πάει παντού. Δηλαδή, κάποιος αν πάρει ένα σίδερο και το στραβώσει, δεν είναι ότι δεν δουλεύει. Δουλεύει. Και πολύ καλά δουλεύει. Θα σε πηγαίνει όπου βρίσκει σήμα. Είτε είναι ρίζα δέντρου, είτε είναι χαλκοκαλώδιο, είτε είναι σειρμάτινο καλώδιο, θα σε πηγαίνει παντού. Δεν θα ξέρεις τι έχεις από κάτω. Και δεν μπορείς να κάνεις τεχνικές το να καταλάβεις την ταυτότητα αυτού του αντικειμένου. Αν δεν έχει ιδιοσυχνότητα ίδια. Με αυτές τις βέργες που έχουμε εμείς τώρα και κάνουμε αυτή την παρουσίαση και δουλεύουμε με αυτές, ξέρουμε ότι η ταυτότητά τους και το σύνολο της συχνότητάς τους, δηλαδή το βάρος τους, το μήκος, οι επιμεταλλώσεις, οι επιχρυσώσεις, όλα αυτά, φέρνουν ένα αποτέλεσμα. Να βγαίνει μια συχνότητα. Και τη συχνότητα αυτή πώς την κάνεις με την ταλάντωση. Δηλαδή, αν τη χτυπήσει τη βέργα, παράγει έναν ήχο. Αυτός ο ήχος σου μαρτυράει την νότα, τη συχνότητα που έχει. Αν δεν έχει την ίδια συχνότητα με αυτό που ψάχνεις, δεν θα το βρεις ποτέ. Γι' αυτό λέμε ότι ένα καλό ραβδοσκοπικό όργανο είναι μια καλή κεραία. Είναι σαν να είσαι μια τηλεόραση εσύ, που αν δεν βάλεις καλή κεραία, δεν θα πάρεις καλό σήμα. Αυτό πράγμα κάνουμε με τις βέργες. Γι' αυτό ψάχνουμε και πολλές φορές να βρούμε και η βέργα που μας ταιριάζει. Είδες που δοκιμάσαμε πολλές βέργες και ταιριάζουν στα χέρια σου και δεν ταιριάζουν. Γιατί θέλω η βέργα που θα δουλεύεις να φορτίζει πλήρες πάνω σου και να συντονίζεται. Και αυτό μπορεί να το δεις μόνο με δοκιμή. Ναι, μεν οι ουδέτερες βέργες μπορούν να συντονιστούν με τον οποιοδήποτε, αλλά φαντάσου τώρα να φτιάξει μια βέργα που θα συντονίζεται ακόμα καλύτερα πάνω σου. Δηλαδή, αν αυτή συντονίζεται στο 70%, να φτιάξει μια βέργα με 100%. Πόσο περισσότερη επιτυχία θα έχει στο στόχο. Και όλα έχουν να κάνουν με το συντονισμό που έχεις εδώ. Δηλαδή το μυαλό σου να μείνει ελεύθερο, ώστε αυτές οι δονήσεις που λαμβάνεις από το χώρο, γιατί στην ουσία η συχνότητα τι είναι δόνηση. Είναι μια αποδικοποίηση της δόνησης η κάθε συχνότητα. Να μπορείς να αντιληφθεί το μυαλό σου, το είναι σου, ότι αυτή η δόνηση που λαμβάνεις είναι αυτή που ψάχνεις. Είναι η ίδια ιδιοσυχνότητα με αυτό που ψάχνεις. Επίσης η απόσταση στις βέργες είναι καθοριστικά να αλλάζουν. Είναι πολύ καλό να αλλάζει η απόσταση. Γι' αυτό βλέπουμε ότι οι καλές επαγγελματικές βέργες έχουν δύο επίπεδα. Δεν είναι καλές οι τηλεσκοπικές, γιατί αλλάζει πολύ η συχνότητα. Μεταβάλλουμε τη συχνότητα χωρίς να ξέρουμε σε ποια ένταση την πάμε. Ενώ στις αποσπόμενες βέργες, επειδή είναι κατασκευασμένοι, ξέρουμε ότι με το ένα μέρος έχει την ίδια συχνότητα αν βάλουμε και το δεύτερο μέρος. Αν είναι τηλεσκοπική, επειδή πρέπει να την ανοίξουμε πιο πολύ ή πιο λίγο, μεταβάλλουμε τη συχνότητα και δεν είναι τόσο καλό. Ένα άλλο στοιχείο. Έχεις δει κάποιους που δουλεύουν και κάνουν παράλληλα τις βέργες? Έρχονται εδώ και σου λέει: εδώ είναι ο στόχος. Το έχεις προσέξει αυτό ποτέ? Αυτό γινόταν παλιά, με παλιού τύπου γεννήτριες, όταν βάζανε γεννήτρια κάτω στο έδαφος, που πάραγε αρμονικές συχνότητες, ένα άλλο είδος συχνότητες, είτε hertz, κάναν τις βέργες να τις φέρουν σε αντίθετη έλξη. Γι' αυτό το κάναν αυτά. Όταν δουλεύεις φυσική ραβδοσκοπία, πάντα θα κοιτάς το σταύρωμα, όχι το παράλληλο. Θα προσέξεις πολλές φορές ότι όταν ξεκινάς μια έρευνα, οι βέργες, γιατί να σταυρώσουν ή να πάνε κάπου παράλληλα, ανοίγουν προς τα έξω. Το ανοίγουν προς τα έξω, όχι, δεν είναι ότι έχει στόχο πίσω σου, είναι ότι έχει μεγάλη συχνότητα ο χώρος που έχεις και κάνουν αντίδραση οι βέργες. Να αλλάξει σημείο, σου λέει. Έχεις μεγάλη οξύδωση κάτω στο έδαφος. Δηλαδή, μπορεί να είναι πολλά σκουριασμένα αντικείμενα κάτω, επειδή η σκουριά του σίδερου προκαλεί ένα είδος συχνότητα αντίστοιχης με του χρυσού, πολύ κοντά έρχεται. Η βέργα δεν ξέρει πού να πάει η μία και πού η άλλη, γιατί βλέπει παντού μια ομπρέλα συχνοτήτων και σου ανοίγουν. Οπότε άλλαξε σημείο. Άλλαξε το σημείο που κάθεσαι να κάνεις αναζήτηση λίγα μέτρα πιο εκεί ή πιο εδώ.
Όπως επίσης βλέπεις να ξεκινάς την έρευνά σου και ξαφνικά οι βέργες να κλείνουν αμέσως. Πάλι δεν είναι καλό σημάδι αυτό. Σημαίνει ότι στο σημείο που κάθεσαι υπάρχουν πολλές εκπομπές. Άλλαξε σημείο. Η βέργα σου μιλάει, σου λέει πράγματα κάθε φορά. Πρέπει να προσέξεις τι σου λέει η βέργα και πώς θα λέει. Το πόσο γρήγορα κλείνουν οι βέργες, το πόσο γρήγορα ανοίγουν. Γενικά η κάθε κίνηση που κάνει η βέργα σου μαρτυράει και κάτι. Σου αποδικοποιεί κάποιο σήμα. Τα βήματα λοιπόν όταν μπει στη γραμμή εκπομπής, που είπαμε ότι ποτέ δεν θα την ακολουθήσεις σε ευθεία γραμμή, πάντα θα βγαίνεις από τον κύκλο και θα ξαναμπαίνεις για να βλέπεις ότι οι βέργες κάνουν αντίδραση. Δεν θα είναι μεγάλα βήματα. Δηλαδή δεν θα τρέχεις γρήγορα να το κάνεις. Θα κάνεις 1-2 βήματα, θα μπαίνεις στη γραμμή εκπομπής, θα σταματάς για λίγο να επαληθεύεις το σήμα. Θα ξαναβγαίνεις, θα ξαναμπαίνεις. Αργά και σταθερά. Έτσι κι αλλιώς, οι βέργες, όταν θες να ψάξεις ένα μεγάλο χώρο όπως είναι αυτός, θα πάρεις μια κατεύθυνση. Θα ακολουθείς την κατεύθυνση. Όσο πλησιάζεις την κατεύθυνση, θα αρχίσεις να μπαίνεις, να κάνεις τα παράλληλα. Οι αποστάσεις που ψάχνουμε συνήθως δεν πρέπει να είναι από 300-400 μέτρα παραπάνω. Γιατί στα περισσότερα μέτρα φέρνει σκουπίδια, φέρνει σήματα που δεν μπορείς να τα ελέγξεις, να καταλάβεις τι είναι. Οπότε λέμε πάντα περιορίζουμε ένα χώρο 200-300 μέτρα γύρω από εμάς. Δεν είναι μικρός χώρος τα 300 μέτρα να κάνεις έναν κύκλο γύρω από σένα. Τεράστιος χώρος. Μην πιστέψεις ότι μπορείς με ένα ζευγάρι βέργες να πιάσεις το βουνό απέναντι. Δεν γίνεται, γιατί θα πάρεις σήματα που δεν είναι σωστά, αλλά τον άλλον θα είναι. Οπότε πάντα λέμε ότι το σημείο ενδιαφέρον, γιατί σίγουρα έχουμε μια πληροφορία και λέμε κάπου εδώ γύρω. Το κάπου εδώ γύρω δεν σημαίνει ότι μπορεί να ελέγξει από το ένα βουνό στο άλλο. Έτσι είναι αδύνατο. Αυτό θα σε ελικόπτερο να το κάνει. Ούτε και μηχάνημα υπάρχει που να το κάνει αυτό. Ακόμα και τα σωστά μηχανήματα, τα ηλεκτρονικά, που τα μηχανήματα είναι χαζά. Ο χειριστής θα κάνει έξυπνα. Σου λέει μια εμβέλεια που έχουν. Οι εμβέλειες στα μηχανήματα δεν μπορούν να ξεπεράσουν τα 100, 200, 300 μέτρα σε ουσιαστικά σήματα που να μπορεί να τα καταλάβει. Μπορεί να φτάσει και 800 και 900 και 1000 μέτρα, αλλά θα σου φέρει σκουπίδια πίσω. Το ίδιο συμβαίνει και με τη ραβδοσκοπία. Αντί να υπάρχει μηχάνημα, πλακέτα δηλαδή και ολοκληρωμένο σύστημα, είσαι εσύ αυτό το σύστημα. Ο εγκέφαλός σου είναι αυτό. Ο εγκέφαλος παράγει, οι νευρώνες παράγουν ρεύμα. Το χέρι σου, οι συχνότητές σου, η θερμοκρασία μετατρέπεται στη συχνότητα. Οπότε στην ουσία είναι σαν να βάλεις ήδη μια γεννήτρια πάνω στις βέργες. Και λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Το κάνεις στην ουσία κάτι, να το πω, ένα είδος ηλεκτρονικό. Γιατί του δίνει συχνότητα. Επειδή στο χώρο που ήρθαμε τώρα, θέλουμε να κάνουμε και πραγματική έρευνα. Και αυτό ήταν και ο σκοπός μας. Ήταν και εκπαίδευση και έρευνα. Εγώ πώς θα ξεκινήσω τώρα την έρευνα? Θα βάλω τις βέργες κανονικά σε θέση αναζήτησης. Γυρνάω την πλάτη μου στο βορρά. Πιάνω τις βέργες. Έχω τσεκάρει ότι είμαι αγώγιμος από την προηγούμενη φορά. Το ξανακάνω και τώρα. Βλέπω ότι οι βέργες θα ανταποκρίνονται. Αφήνω τις βέργες και κάνω μια περιστροφή γύρω από μένα. Βλέπω ότι όλα τα σήματα με τραβάνε από εκεί. Βέβαια έχω έντονα σήματα, δεν έχω σταθερά και αργά. Με γυρνάνε προς τα πίσω, βλέπεις ότι πάνε οι βέργες προς τα πίσω. Τώρα λοιπόν εδώ έχουμε δύο παράγοντες. Οι βέργες πάνε να κλείσουν και μου δείχνουν μπροστά. Πρώτον, η θερμοκρασία. Ότι έχουμε πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Και δεύτερον, ότι είναι μέρα. Τι έχουμε πει? Ότι οι καλύτερες έρευνες ραδοσκοπικά γίνονται το βράδυ. Για ποιο λόγο? Γιατί το βράδυ έχουμε λιγότερα σήματα. Κοιμούνται περισσότεροι άνθρωποι. Δεν δουλεύουν πολλά κινητά. Τα ραδιοκύματα είναι λιγότερα. Τα τηλεοπτικά σήματα είναι λιγότερα. Οι εδαφικές συνθήκες δεν είναι φορτισμένες από τον ήλιο και από την πρωινή δραστηριότητα, είτε με τεχνικό τρόπο των ανθρώπων, είτε από την ίδια τη φύση. Οπότε την ημέρα είναι λάθος να κάνουμε έρευνα, γιατί οι ενδείξεις που παίρνουμε μπορεί να μην είναι και πραγματικές ή να ακολουθήσουμε λάθος γραμμή εκπομπής. Γι' αυτό λέμε πάντα επαληθεύουμε τις βραδινές ώρες ή πολύ πρωινές ώρες. Οπότε έχουμε μια κατεύθυνση μπροστά μας. Αυτό ήδη άλλως το ξέραμε, γιατί έχουμε πάρει και άλλα σήματα από αυτή την πλευρά. Έτσι δεν είναι, ή κάνω λάθος?